Οι ταινίες, κυρίες και κύριοι, είναι ένα ψυχαγωγικό μέσο που μπορεί να εμπνεύσει πολλούς και πολλές, ειδικότερα εάν είναι κιόλας καλή η ταινία που θα πάνε να δουν. Μπορεί να τους δώσει δύναμη για να πετύχουν πράγματα, μπορεί να τους δώσει μια ιδέα για να πάνε ένα ταξίδι, για να δημιουργήσουν κάτι, μπορεί να τους βοηθήσει στο επάγγελμά τους, αλλά καθώς θα δούμε στο σημερινό βίντεο, μπορεί να τους κάνει και εγκληματίες. Ή τουλάχιστον να τους βγάλει αυτό τον εαυτό προς τα έξω. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τις top 10 περιπτώσεις εγκληματιών της πραγματικής ζωής, παρακαλώ, που αποδεδειγμένα εμπνεύστηκαν από τις ταινίες που είδαν. Έτοιμοι! Φύγαμε! Πριν ξεκινήσω, να σου πω, εάν γουστάρεις αυτό που βλέπεις σε αυτό εδώ το κανάλι, να μην ξεχνάς να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο. Και να πω, όπως πάντα, ένα τεράστιο ξεχωριστό ευχαριστώ στις επίσημες μελάρες αυτού εδώ του καναλιού. Ξεκινάμε. Νούμερο 10. Scream. Νομίζω πως όλοι γνωρίζετε τον Ghostface, τον άνθρωπο με την τρομακτική μάσκα που κυνηγάει και μαχαιρώνει όποιον βάλει στο μάτι. Κάποιοι λοιπόν το πήραν περισσότερο στα σοβαρά όλο αυτό. Η κλασική ταινία του 1996, καθώς φαίνεται, ενέπνευσε τον 24χρονο τότε άντρα Thierry Jardin, ο οποίος δολοφόνησε την 15χρονη Alison Κάμπιε, μαχαιρώνοντάς την επανειλημμένα ενώ φορούσε μία στολή Ghostface. Κάτι παρόμοιο τώρα συνέβη και στο Άινταχο, όπου δύο έφηβοι μαθητές, ο Brian Lee Draper και Tori Michael Adamczyk, μαχαίρωσαν μέχρι θανάτου την Cassie Jo Stoddart, προσπαθώντας να αναδημιουργήσουν τις σκηνές από την ταινία Scream στην πραγματική ζωή. Δεν πάτε καλά. Νούμερο 9. The Exorcist. Όσοι και όσες με ακολουθείτε στο TikTok και στο Instagram, θα ξέρετε ήδη πόσο επιδραστική ήταν η πρώτη ταινία εξορκιστή για τον κόσμο εκείνη την εποχή. Αλλά και όχι μόνο. Ακόμη και μέχρι και σήμερα καλά κρατεί η επιρροή της. Στις 12 Φεβρουαρίου του 1980 λοιπόν, η Πατρίσια Φράζιερ παρακολουθούσε στην τηλεόρασή της μια τηλεοπτική εκδοχή της ταινίας Εξορκιστής, η οποία μπορούμε να πούμε πως την επηρέασε αρκετά. Για ποιον δεν θυμάται ή δεν γνωρίζει, στον εξορκιστή ένα μικρό κοριτσάκι καταλαμβάνεται από έναν δαίμονα και η μάνα του προσπαθεί να το σώσει με κάθε κόστος. Το αποτέλεσμα όμως ήταν η Πατρίσια να επηρεαστεί τόσο πολύ από την ταινία Εξορκιστής που μετά το τέλος της να πιστεύει πως η τετράχρονη μόλις κόρη της είναι δαιμονισμένη. Οπότε και δεν προσπάθησε καν να της κάνει εξορκισμό, αποφάσισε πως ήταν καλό να την δολοφονήσει εμψυχρό και να της πάρει την καρδιά για να διώξει τον δαίμονα από μέσα της και από μέσα από το σπίτι. Στην δίκη της τώρα, ένας ψυχίατρος ισχυρίστηκε πως η Φράζιερ έπασχε από κινηματογραφικό τραύμα και πως δεν γνώριζε τι έκανε, γιατί υπέφερε από αυταπάτες πως την χειραγωγούσαν υπερφυσικές δυνάμεις. Κάτι που μάλλον οι δικαστές το έχαψαν, γιατί η Φράζιερ κρίθηκε αθώα λόγω παραφροσύνης και τέθηκε υπό την φροντίδα της μητέρας της. Κάτι που εγώ δεν βρίσκω και τόσο σωστό, γιατί την ίδια της την κόρη σκότωσε, παιδιά. Τι άλλο πρέπει να κάνει κάποιος για να είναι στη φυλακή. Νούμερο 8. The Purge. Και ποιος δεν γοητεύτηκε με την ιδέα πίσω από τις ταινίες The Purge? Νομίζω πάρα πολλοί και πολλές, κρίνοντας από την επιτυχία αυτού του franchise όλα αυτά τα χρόνια. Μόνο που μερικοί δεν γοητεύτηκαν απλά, είπαν να εφαρμόσουν τη συγκεκριμένη ιδέα στα αλήθεια. Για όσους δεν γνωρίζουν, η ιδέα πίσω από το franchise The Purge είναι πως επειδή η εγκληματικότητα στο μέλλον έχει φτάσει στο απροχώρητο, κάποιος βρήκε μία λύση σε αυτό το πρόβλημα, η οποία λύση ήταν μία ολόκληρη ημέρα το χρόνο το έγκλημα να είναι νόμιμο και να μην τιμωρείται. Μπορώ δηλαδή εγώ εκείνη την ημέρα να πάω να σκοτώσω το γείτονά μου και δεν θα μου κάνει κανένας τίποτα. Το 2017 λοιπόν, ο Τζόναθαν Κρούζ από την Ινδιανάπολη κατηγορήθηκε για 3 δολοφονίες μέσω πυροβολισμών. Στην κατάθεσή του λοιπόν αναφέρθηκε ξεκάθαρα στην συγκεκριμένη ταινία, γράφοντας «I purge every night now». Και σύν της άλλης, ένας μάρτυρας της υπόθεσης κατέθεσε στους detectives ότι ο Κρούζ είχε αναφερθεί προσωπικά στη συγκεκριμένη ταινία πάρα πολλές φορές. Πάντως, εγώ νομίζω πως ο Κρούζ πλέον έχει καταλάβει πάρα πολύ καλά πως όσα είδε στην ταινία δεν γίνονται στην πραγματικότητα, αφού καταδικάστηκε σε 3 φορές ισόβια για τις δολοφονίες που διέπραξε. Νούμερο 7. Taxi Driver. Άλλη μια περίπτωση ταινίας που άλλαξε τον κινηματογράφο μια για πάντα και όχι μόνο από ό,τι θα καταλάβετε στη συνέχεια. Στην θρηλυκή ταινία του Μάρτιν Σκορτσέζε λοιπόν, ο Τράβις, ένας οδηγός ταξί, παθαίνει αιμονή με την νέα και όμορφη Άιρις που υποδίεται η Τζόντι Φώστερ. Οπότε και για να της τραβήξει την προσοχή, προσπαθεί να δολοφονήσει έναν υποψήφιο γερουσιαστή. Πού να τη πηγαίνει λουλούδια και τέτοια πράγματα τώρα, είναι πιο εύκολο το άλλο. Το πιο ιδιαίτερο όμως σε αυτή την ιστορία, κυρίες και κύριοι, δεν είναι πως ο Τζόνι Χίνκλεϊ Τζούνιορ το 1981 προσπάθησε να αντιγράψει τα όσα προείπα, αλλά το ότι προσπάθησε να τα κάνει όλα αυτά
Για το ίδιο πρόσωπο. Ναι, παιδιά, καλά καταλάβατε, για την Τζόντι Φώστερ τα έκανε ο τύπος. Είχε πάθει τέτοια αιμονή με την στάρ του Hollywood που θεώρησε πως σκοτώνοντας τον Ρόναλντ Ρίγκαν θα τη τραβούσε την προσοχή. Ευτυχώς να τον σκοτώσει τον Ρίγκαν δεν κατάφερε. Δυστυχώς στην προσπάθειά του όμως να το κάνει αυτό, τραυμάτισε πολύ σοβαρά 4 άτομα, συμπεριλαμβανομένου και του ίδιου του Ρίγκαν. Ο ένας εξ αυτών τώρα, ο γραμματέας τύπου εν ονόματι James Brady, πέθανε δεκαετίες αργότερα από το πρόβλημα υγείας που του είχε προκληθεί από την τότε επίθεση. Παιδιά, ο τύπος μιλάμε κοπιάρει κατά 99% την ταινία και λέω 99% και όχι 100% γιατί δεν ήταν ταξιτζής αλλιώς. Νούμερο 6. Twilight. Αυτό σίγουρα δεν το περίμενε κανείς. Εννοώ το να δει αυτή την ταινία σε αυτή τη λίστα. Ποιο δολοφόνο να εμπνεύσει το Twilight, αφού με βρικόλακες και λυκανθρώπους έχει να κάνει, ρε Θωμά, η συγκεκριμένη ταινία. Σε ακούω να λες και πολύ καλά τα λες εσύ δηλαδή. Ένας 13χρονος από την Αϊόβα πάντως δεν είδε την ταινία φαντασίας σαν φαντασίας, αφού αποβλήθηκε από το σχολείο του και τέθηκε υποκράτηση ανηλίκων, αφού δάγκωσε 11 συμμαθήτριές του. Αυτό δεν είναι 2, είναι 1 και 1, 11. Και σύμφωνα με τον πατέρα του 13χρονου λοιπόν, ο οποίος έδωσε κατάθεση στις αρχές, η έμπνευση πίσω από τις ενέργειες του γιού του ήταν η ταινία Twilight. Δηλαδή, τόσες ταινίες υπάρχουν που δείχνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα με πιο βίαιο τρόπο κιόλας και καλύτερα κιόλας από το Twilight, αλλά ο μικρός από εκεί πήρε το ερέθισμα. Πάλι καλά να λέτε που είδε το Twilight πρώτα και δεν είδε το Blade, γιατί θα έχει πάρει ένα κατάνα και ακόμη θα σκότωνε κόσμο. Νούμερο 5. Show. Είναι λογικό όταν ένα franchise όπως το Show γνωρίζει τόσο τεράστια παγκόσμια επιτυχία να το δουν εκτός από λογικοί άνθρωποι και λίγο πειραγμένοι. Δύο λοιπόν περιπτώσεις εφήβων υπάρχουν που ευτυχώς τα σχέδιά τους δεν πέτυχαν, όμως κόντεψαν οι πράξεις τους να στοιχήσουν ανθρώπινες ζωές. Το πρώτο γεγονός συνέβη το 2007 στο Winchester της Αγγλίας, όταν δύο έφηβες αποφάσισαν πως ήταν πολύ καλή ιδέα να κάνουν μια τηλεφωνική φάρσα σε μια γειτόνισσά τους με το όνομα Dixon, λέγοντάς της τα παρακάτω. Θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Πρέπει να αποφασίσεις αν αξίζεις να ζεις ή όχι. Ένας φίλος λοιπόν είναι παγιδευμένος μέσα στο σπίτι σου με ένα κλειδί και σε 10 λεπτά θα ανοίξει και θα γεμίσει το σπίτι σου με τοξικό αέριο. Εάν δεν τον βρεις εσύ πρώτη φυσικά. Η Dixon δυστυχώς πήρε 100% στα σοβαρά αυτή τη φάρσα, αφού μεταφέρθηκε αμέσως στο νοσοκομείο σε άθλια ψυχολογική κατάσταση και μέχρι και σήμερα αντιμετωπίζει προβλήματα στον ύπνο της, όπως είχε δηλώσει ο ίδιος ο σύζυγός της. Τα δύο κορίτσια τώρα που έκαναν τη φάρσα εντοπίστηκαν από τις αρχές και κατηγορήθηκαν για τηλεφωνική παρενόχληση με πρόστιμο $2,000 στην κάθε μία. Και λίγα είναι κατά την άποψή μου. Γι' αυτό θα σας έλεγα να προσέχετε και να μην κάνετε τόσο βαριές φάρσες, γιατί ποτέ δεν ξέρετε πόσο σοβαρά θα πάρει ο άλλος αυτή την πλάκα που του κάνετε. Είναι κρίμα να χαλάσετε τη ζωή κάποιου για χαζομάρες. Τις χαζομάρες αφήστε τις, να τις βλέπουμε μόνο στις ταινίες. Νούμερο 4. Project X. Πολλοί ίσως να μην ξέρετε την ταινία του 2012 Project X, γι' αυτό θα σας πω πως η ιστορία μιλάει για τρεις φίλους που προσπαθούν να κερδίσουν δημοτικότητα διοργανώνοντας το απόλυτο πάρτι, που όμως ξεφεύγει εντελώς και καταλήγει σε καταστροφή. Ο χαβαλές της ταινίας λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έφερε ως αποτέλεσμα χιλιάδες έφηβοι ανά τον κόσμο να προσπαθήσουν να κοπιάρουν το συγκεκριμένο πάρτι. Όμως, όπως και στην ταινία, έτσι και στα αλήθεια, πολλά από αυτά τα πάρτι κατέληξαν σε καταστροφή με τσακωμούς και διάφορες αναταραχές να υποχρεώνουν τις αρχές να παρέμβουν. Όμως, ένα πάρτι που έγινε στο Χιούστον της Αμερικής, που όλο θα γινόταν, θα ξέφευγε πάρα μα πάρα πολύ. Αφού ένας τσακωμός μεταξύ των καλεσμένων είχε ως αποτέλεσμα να βγουν έξω σιδερικά και παρόλο που η αστυνομία έφτασε γρήγορα στον χώρο που έγινε το όλο ταβαντούρι, δεν πρόλαβε το κακό, αφού ένας έφηβος είχε ήδη χάσει την ζωή. Νούμερο 3. The Dark Knight. Δεν θα μπορούσε να μην είχε επηρεάσει, όπως καταλαβαίνατε, κόσμο και κοσμάκι, μία από τις καλύτερες ερμηνείες όλων των εποχών και μιλάω φυσικά για τον Τζόκερ του Heath Ledger. Έχετε ακούσει πάρα μα πάρα πολλά για αυτόν τον ρόλο και γενικά, αλλά και ειδικά από αυτό το κανάλι. Όμως, αυτό που δεν σας έχω πει είναι πως έχει εμπνεύσει ανθρώπους να μετατραπούν σε αληθινούς Τζόκερ. Το 2009 λοιπόν, μία μαθήτρια γυμνασίου αυτοτραυμάτισε τον εαυτό της, δηλαδή χαρακώθηκε η τύπισσα, για να έχει τις ίδιες ουλές με τον Τζόκερ και αντιγράφοντας και το μακιγιάζ του προσπάθησε να ακροτηριάσει έναν από τους δασκάλους της. Γι' αυτό δάσκαλοι να προσέχετε ποιους βγάζετε έξω με αποβολή, γιατί ποτέ δεν ξέρετε. Ειδικά άμα είστε δάσκαλοι στην Αμερική. Όμως έχουμε και δεύτερο περιστατικό, κυρίες και κύριοι. Αυτή τη φορά η 20χρονη Kim DeClendere να μπαίνει μέσα σε έναν υπηαγωγείο. Ναι, δεν κάνω πλάκα. Σε έναν υπηαγωγείο ντυμένη ως Τζόκερ και να σκοτώνει 3
άτομα και να αφήνει πίσω της επίσης και άλλους 20 σοβαρά τραυματισμένους, συμπεριλαμβανομένων και παιδιών, αλλά και ενήλικων. Ας παραφράσουμε λοιπόν την ιστορική φράση που είχε πει ο Τζόκερ σε αυτή την ταινία για να απευθυνθούμε στην 20χρονη κοπελιά. Are you serious? Νούμερο 2. A Nightmare on Elm Street. Πώς να λείπει αυτή η ταινία από αυτή τη λίστα. Λοιπόν, έχετε δει κάτι βιντεάκια που βγάζουν κάτι YouTubers τα τελευταία χρόνια? Κάνω για 24 ώρες το τάδε. Καλά, επί τη ευκαιρία να σας πω, μιλάμε τώρα για τεράστια φαντασία, έτσι. Μπράβο σε όσους τους ακολουθούν και τους βλέπουν. Έβγε. Στο θέμα μας όμως τώρα. Αυτό ακριβώς αποφάσισε να κάνει και ένας αντιγραφέας του Freddy Krueger, λοιπόν. Του πρωταγωνιστή εννοώ της ταινίας Ο Εφιάλτης στο δρόμο με τις λεύκες. Μόνο που ήθελε να γίνει Freddy Krueger για 24 ώρες. Το οποίο δεν το λες και πολύ καλό. Έτσι τουλάχιστον είπε στις αρχές ο ψυχικά άρρωστος άνδρας όταν τον ανέκριναν για τις 4 δολοφονίες που είχε κάνει το 2004. Ήθελα, λέει, να δω πώς είναι να είσαι για μία ολόκληρη μέρα ο Freddy Krueger. Τελικά ο Ντάνιελ, όπως ονομαζόταν, δικάστηκε και στάλθηκε σε ψυχιατρική κλινική υψίστης ασφαλείας, όπου εκεί προσπάθησε να βάλει τέλος στη ζωή του πάρα πολλές φορές και να τα καταφέρνει τελικά το 2007. Πάντως, τώρα είναι πολύ πιο πιθανό να επιστρέψει και να ζήσει μια μέρα ως Freddy Krueger παρά πιο πριν. Νούμερο 1. Matrix. Λοιπόν, με αυτό τώρα θα σας τρελάνω. Γνωρίζατε πως εάν ένας κατηγορούμενος πάει στο δικαστήριο με την κατηγορία της δολοφονίας, μπορεί άνετα ο δικηγόρος του να επικαλεστεί το Matrix Defense? Ω, ναι παιδιά, είναι μια κανονικότατη νομική υπεράσπιση κατά την οποία ο κατηγορούμενος ισχυρίζεται ότι σκότωσε επειδή πίστευε ότι βρισκόταν σε ένα κόσμο προσομοίωσης και όχι στον πραγματικό. Σαν το Matrix δηλαδή. Θα το λέω και στα ελληνικά. Το 2002 λοιπόν, ο Lee Void Malvo και ο John Allen Mohammed διέπραξαν τις λεγόμενες DC Sniper Attacks στην Washington της Αμερικής, σκοτώνοντας 17 άτομα παρακαλώ και τραυματίζοντας σοβαρά άλλα 10. Ο Malvo τώρα, όταν τον ανέκριναν, έκανε συνεχείς αναφορές στην ταινία Matrix και έλεγε στους πράκτορες του FBI πως έπρεπε να την δουν την ταινία για να ξυπνήσουν και αυτοί. Πάντως, παρά την δικαιολογία του, οι ένοχοι δεν γλίτωσαν αφού καταδικάστηκαν σε ισόβια κάθριξη. Ακούστε τώρα εκεί τι σκέφτηκαν οι δικηγόροι να τσαμπουράνε στα δικαστήρια για να την γλιτώνουν οι πελάτες τους. Άμα είναι έτσι ρε παιδιά, να πάω κι εγώ να κλέψω μια τράπεζα και άμα με πιάσουν να γυρίσω και να τους πω ότι έκλεψα την τράπεζα γιατί ήθελα να δω το Spider-Man. Δεν κατάλαβα γιατί, μια χαρά δικαιολογία είναι. Και bonus ταινία σε αυτή τη λίστα, παιδιά, και μάλιστα ελληνική. Έτερος εγώ. Το έχουμε αναφέρει ξανά και στο επεισόδιο Καλή ή Κακή που είχε γίνει για το έτερος εγώ, αλλά έπρεπε να υπάρχει και σε αυτό το top 10. Το 2017 λοιπόν, οι αρχές προσπαθούσαν να πιάσουν έναν δολοφόνο που σκότωσε έναν οδηγό ταξί με μία σφαίρα στο κεφάλι στην Κηφισιά. Την ίδια χρονιά λοιπόν, σε μία προβολή της ταινίας Έτερος εγώ που είχε γίνει σε ένα σινεμά στο κέντρο της Αθήνας με παρόντες στους τελεστές της ταινίας, ο σκηνοθέτης της, ο Σωτήρης Τσαφούλιας, σε ένα τύπου Q&A που είχε γίνει στο τέλος της προβολής, δέχτηκε μία ερώτηση από έναν άγνωστο άνδρα, ο οποίος τον ρώτησε: σας πέρασε ποτέ από το μυαλό όταν γράφετε το σενάριο πως θα μπορούσατε να εμπνεύσετε κάποιον να κάνει κάτι αντίστοιχο και στην πραγματική ζωή? Ο άνδρας αυτός, παιδιά, μοιάζε πάρα πολύ με τις περιγραφές του άνδρα που σκότωσε τον οδηγό ταξί. Τότε ο Τσαφούλιας το πήρε χαμπάρι και μάλιστα πήγε στις αρχές για να καταθέσει μήπως τους βοηθήσει να διαλευκάνουν την υπόθεση. Με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ένας τεράστιος δώρος από τα media, μόλις το έμαθαν αυτό, γύρω από την ταινία Έτερος Εγώ εννοώ, που ανάγκασε πολύ τον γνωστό πλέον σκηνοθέτη να αποσύρει την ταινία του από τους κινηματογράφους. Διότι, όπως είπε, δεν ήθελε να παρεξηγηθούν οι προθέσεις και οι δικές του αλλά και των συνεργατών του στην προσπάθεια να συνδράμουν στις έρευνες της αστυνομίας. Μάλιστα, διευκρίνησε επίσης πως φυσικά και δεν αναγνωρίζει κάποια σύνδεση της ταινίας με τον δολοφόνο, διότι η μυθοπλασία και η πραγματικότητα είναι δύο κόσμοι παράλληλοι που δεν συναντιούνται ποτέ. Εντάξει τώρα, κύριε Τσαφούλια, αν τυχαίνει και βλέπετε αυτό το βίντεο, όπως τα καταλάβατε από τα προηγούμενα, πού και πού συναντιόνται. Αυτές λοιπόν ήταν οι 10 πιο τρελές περιπτώσεις ταινιών που ενέπνευσαν εγκληματίες στην πραγματική ζωή. Εάν τώρα γνωρίζετε και άλλα τέτοια παραδείγματα, με τα χαράς να τα μοιραστείτε μαζί μας στα σχόλια. Και μία επιπλέον ερώτηση να σας κάνω έτσι για τον χαβαλέ: ποια ταινία ή σειρά έχει επηρεάσει εσάς πιο πολύ από κάθε άλλη που έχετε δει στην πραγματική σας ζωή? Δεν εννοώ να σε επηρεάσει να κάνετε έγκλημα, γενικά μιλάω. Περιμένω λοιπόν τα σχόλιά σας με ανυπομονησία. Εγώ είμαι ο Θωμάς. Εάν θέλεις να βλέπεις περισσότερα αυτή τη φάτσα, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram αλλά και στο TikTok, που ανεβαίνει πολύ και ξεχωριστό
υλικό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις. Και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτησε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι να μην χάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βίντεάρες που θα έρθουν. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, να βλέπετε ταινίες και σειρές, αλλά πάνω απ' όλα να περνάτε όλοι σούπερ. Τα λέμε.